Αυτό εδώ είναι ένα αντίγραφο ενός πολύ σημαντικού έργου της σύγχρονης εποχής. Tape banana ή αλλιώς κωμικό. Μα πώς είναι δυνατόν ένα τέτοιο έργο να εκτίθεται σε έκθεση? Πώς είναι δυνατόν ένα τέτοιο έργο να πωλείται τόσο πολλά εκατομμύρια? Πώς είναι δυνατόν αυτό το έργο να είναι έργο τέχνης? Συμβαίνει στη σύγχρονη τέχνη. Το έργο το έκανε ένας Ιταλός καλλιτέχνης με ονόματι Μουρίτσιο Κατελάν, το ονόμασε Comedian. Πωλήθηκε στο Justin Sun, έναν επιχειρηματία 34 χρονών, στην τιμή των 6,2 εκατομμυρίων ευρώ. Αυτή του την κίνηση ο Σαν πήρε την μπανάνα, την έφαγε και είπε ότι είναι πιο νόστιμη από άλλες μπανάνες που έχω δοκιμάσει. Αξίζει αυτό το έργο 6,2 εκατομμύρια? Ο Σαν, ως ένας νέος, πολύ νέος επιχειρηματίας 34 χρονών, είναι στο παιχνίδι των επιχειρήσεων, θα μπει με έναν τρόπο που θα κάνει μπαμ, θα το βροντοφωνάξει. Αγοράζοντας μια μπανάνα στον τοίχο 6,2 εκατομμύρια, επιδεικνύει τη δύναμή του. Μια τρομακτική επίδειξη δύναμης και επίδειξη πλούτου. Ο χώρος της τέχνης, όπως έχουμε πει και σε άλλα βίντεο, αφορά κυρίως τους πλούσιους. Αυτό το έργο έχει γίνει πασίγνωστο και έχει απασχολήσει πάρα πολύ την καλλιτεχνική κοινότητα.